Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε στις ανοιχτές διαδρομές και απόψε θα συζητήσουμε για τα τεκτενόμενα στον χώρο της πανεπιστημιακής κοινότητας. Με κυρίαρχο βέβαια το θέμα των φοιτητικών εκλογών. Σε μια εβδομάδα περίπου, την ερχόμενη Τετάρτη, οι φοιτητές θα προσέλθουν στις κάλπες για να επιλέξουν τις διοικήσεις στους συλλόγους τους. Η πανεπιστημιακή κοινότητα, η φοιτητική κοινότητα μάλλον στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων βρίσκεται στην τελική ευθεία προς τις εκλογές, με πολλά όμως ανοιχτά μέτωπα. Τα μέτωπα αυτά και πολλά άλλα θα συζητήσουμε απόψε με καλεσμένους εκπροσώπους όλων των φοιτητικών παρατάξεων και ξεκινούμε με τον κύριο Παναγιώτη Κουδούνη, ο οποίος είναι... Καλησπέρα σας κύριε Κουδούνη, είναι ο εκπρόσωπος της Δάπνου Δουφουκού. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε που είστε εδώ απόψε. Είναι ο κύριος Χρήστος Χριστίδης, ο οποίος εκπροσωπεί την ΠΑΣΠ. Καλησπέρα σας κύριε Χριστίδη. Ευχαριστούμε επίσης για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Είναι ο κύριος Δημήτρης Κότσης, ο οποίος εκπροσωπεί την Πανσπουδαστική. Καλησπέρα σας κύριε Κότση. Είναι ο κύριος Ανδρέας Κρητικός από την Αριστερή Ενότητα, την φοιτητική παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας κύριε Κρητικέ. Καλησπέρα σας. Και είναι και ο κύριος Γιώργος Μπέτης, ο οποίος εκπροσωπεί την φοιτητική παράταξη των ΕΑΚ. Καλησπέρα σας κύριε Μπέτη. Καλησπέρα. Είστε εσείς που ούτε λίγο ούτε πολύ από τον περασμένο Γενάρη έχετε ανάψει φωτιές στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων. Εντάξει, φωτιές τώρα είναι επισήμως, είναι μια επίσημη απόδειξη αυτό που λέγαμε τόσο καιρό. Ότι και η ΔΑΠ και η ΠΑΣΠ συνδιαλέγονται με την Βρυτανία, όχι μόνο με πολιτικούς όρους, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι είναι αυτοί που εκλέγουν τους Πριτάνης. Για παράδειγμα, τον κύριο Γεροθανάση τώρα στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων τον ψήφισε και η ΔΑΠ και η ΠΑΣΠ. Αλλά συνδιαλέγονται και με όρους οικονομικούς. Από ό,τι φαίνεται κάτι υπάρχει. Η Βρυτανία επιλέγει, από ό,τι φαίνεται, να δίνει ορισμένα λεφτά προς φοιτητικούς συλλόγους, τους οποίους οι φοιτητικοί σύλλογοι δεν γνώριζαν ότι παίρνουν. Η πλειοψηφία, ουσιαστικά όλοι οι φοιτητές δεν γνώριζαν ότι δικαιούται ο φοιτητικός σύλλογος κάποια επιχορήγηση. Προφανώς το ήξερε η ΔΑΠ και η ΠΑΣ πριν από εμάς, οπότε μάλλον έπαιξε κάποια ενημέρωση, κάτι υπήρξε. Με συγχωρείτε, ο συνάδελφος συνεχίζει να κάνει το χαλασμένο τηλέφωνο. Δηλαδή... Κύριε Κουδούνη, θα έχετε το χρόνο να απαντήσετε και στον συνάδελφό σας. Από το Γενάρη ακούμε αυτό το πράγμα και... Έδωσε ο να ρωτήσω όμως, θα σας δώσω το λόγο αμέσως μετά. Με συγχωρείτε, χίλια συγγνώμη για τη διακοπή και με συγχωρείτε κιόλας. Απλώς το έργο που έχουν επιδείξει η παράταξη των ΕΑΚ αυτή τη στιγμή στο Πανεπιστήμιο είναι κάτι το οποίο είναι ανυπόστατο. Έλεος δηλαδή. Από το Γενάρη ακούμε αυτά τα πράγματα. Το αναπαράγεται και αναπαράγεται και αναπαράγεται. Αν θέλουν να χτυπήσουν την ΔΑΠ, να την χτυπήσουν για τη θέση τη, πράξη για την ιδεολογία τη. Για αυτά που πράττει μέσα στο Πανεπιστήμιο. Καταρχάς, μιλούν για τη ΔΑΠ και την ΠΑΣΠ μαζί. Και απόψε νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία για να ανταλλάξουμε απόψεις όλοι μαζί. Θα ρωτήσω όμως πρώτα τον κύριο Μπέτη κατά πόσο τον κάλυψαν οι απαντήσεις που έδωσε σήμερα ο κύριος Γεροθανάσης, ο Πρίτανης, γιατί ήταν πρώτη φορά ουσιαστικά που βγήκε δημόσια και μίλησε με στοιχεία. Τα στοιχεία αυτά, κύριε Μπέτη, σας έπεισαν για το ότι δεν συμβαίνει τίποτα στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων? Ο Πρίτανης έχει πολύ καιρό να μας πείσει. Νομίζω πρέπει να έχει 2,5 χρόνια να μας πείσει. Από τον ανέλαβε δηλαδή, μου λέτε. Από τον ανέλαβε. Και το λέω αυτό γιατί όταν έγινε η προηγούμενη σύγκλιτος του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, πριν από περίπου 2-3 μέρες, ο κύριος Γεροθανάσης... Σχετικό είναι το έγινε, γιατί εντάξει, τα ΕΑΚ μέσα κάνουν τη δημοκρατία τους με στη σύγκλιτο. Όποιος δεν τους αρέσει τον βαράνε, τους φωνάζουν, τον διώχνουν. Αυτή είναι η δημοκρατία. Κάτι ανάλογο με αυτό που κάνετε και εσείς στην παράταξή σας, κύριε Κουδούνη. Ότι δεν σας αρέσει, το καθαρείτε. Όχι, κυρία Σκουλίκα, κάνετε μεγάλο λάθος και δεν καταλαβαίνω την επίθεση την οποία μου κάνετε. Δεν σας κάνω επίθεση, σας ρωτώ. Ότι δεν μας αρέσει. Ότι δεν σας αρέσει, το καθαρείτε, λοιπόν. Δεν μου αρέσει αυτό που κάνετε, είναι μεγάλο λάθος και δεν καταλαβαίνω και την επίθεση. Είναι ερώτημα, κύριε Κουδούνη. Είμαστε μια δημοκρατική παράταξη. Για ποιον λόγο να καθαρέσουμε, για ποιον λόγο να κάνουμε αυτό το οποίο υποστηρίζεται? Ο υπεύθυνος της ΔΑΠ δηλαδή καθαρέθηκε μέσα από μια δημοκρατική διαδικασία και αν ναι, να τη μάθουμε απόψε. Κυρία Σκουλίκα, αν θέλετε να μάθετε τις δημοκρατικές διαδικασίες της ΔΑΠ, ελάτε στις κομματικές μας εκλογές να δείτε πόσο δημοκρατικά ψηφίζουμε και πόσο δημοκρατικά αποφασίζουμε. Είμαστε η μεγαλύτερη δημοκρατική παράταξη αυτή τη στιγμή μέσα στο Πανεπιστήμιο. Είμαστε η μόνη παράταξη η οποία λειτουργεί αυτόνομα, η οποία λειτουργεί κάτω από δημοκρατικές διαδικασίες. Αν νομίζετε εσείς ότι αυτό δεν σας καλύπτει, εμείς με μεγάλη μας χαρά,
όλοι οι φοιτητές να έρθουν, να γραφτούν στη ΔΑΠ, να ακούσουν πρώτα για τη ΔΑΠ και μετά να γραφτούν και κυρίως να την κρίνουν για το έργο της. Επαναλαμβάνω αυτό, γιατί θέλω να ακούσω λίγο για το έργο και των υπολείπων παρατάξεων. Θα το συζητήσουμε το έργο, θα έχουμε χρόνο αρκετό. Και για να σας καλύψω, επειδή δεν νομίζω επειδή δεν νομίζω ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή ψηφίζει την Τετάρτη με βάση ποιες είναι οι ισοκομματικές διεργασίες που γίνονται στη ΔΑΠ, αλλά με βάση οι συνδικαλιστές, τους οποίους ψηφίζει την προηγούμενη χρονιά, αν έχουν παράγει έργο και αν έχουν αυτά τα οποία υποσχέθηκαν και αυτά τα οποία ευαγγελίζονταν, τα έχουν περάσει μέσα στο πανεπιστήμιο. Το να υπάρχουν φιλοδοξίες από κάποιους ανθρώπους είναι θεμιτό. Και βεβαίως υπάρχει υγεία και αυτό είναι υγεία μέσα σε μια παράταση. Κύριε Κουδούνη, δεν μου απαντήσατε όμως. Για αυτούς... Μα δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Να σας απαντήσω. Καλά, ούτε εγώ ολοκλήρωσα πριν. Θα επανέλθω, κύριε Πέπη. Όπως και δεν νομίζω ότι απασχολεί και αυτή τη στιγμή τον κόσμο. Αν νομίζετε αυτές οι φιλοδοξίες σας λέω είναι υγεία να εκφράζονται και αναμενόμενες και πράγματι, όπως και η αιματοδοξία. Σε ποιες φιλοδοξίες αναφέρεστε, γιατί δεν καταλαβαίνω πραγματικά. Αυτή τη στιγμή, κυρία Σκολίκα, δεν ήρθε εδώ να μιλήσω για το πώς δράει σωματικά η ΔΑΠ, ήρθα να μιλήσω για αυτό που ενδιαφέρει το φοιτητή, πώς δράει η ΔΑΠ μέσα στη σχολή του. Αν θέλετε να σας μιλήσω μέσα στη σχολή του, με πολύ μεγάλη μου χαρά να το κάνω αυτό και για όλο το βράδυ και αύριο και μεθαύριο και όποτε επιθυμείτε μέχρι τις φοιτητικές εκλογές. Και δεν νομίζω ότι είναι αρμοδιότητα και κάποιο άλλο να γίνονται αυτές οι ερωτήσεις. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει μέσα στα γραφεία μας να δει πώς δουλεύουμε αυτή τη στιγμή. Να δει ότι είμαστε όλοι μαζί και να περιμένετε την Τετάρτη στις 13 Μαΐου τα ψηφοδέλτια μας να δείτε που θα είναι μαζικά και μαζικά. Και η ΔΑΠ θα είναι πάλι αυτή η οποία μαζικά θα κατέβει στις εκλογές και θα τις κερδίσει. Να το επαναλάβω το ερώτημα, κύριε Κουδούνη. Έχω ελπίδα να πάρω απάντηση. Μέσα από ποια διαδικασία καθαιρέθηκε η διοίκηση της ΔΑΠ στα Γιάννενα? Δεν έχει καθαιρεθεί καμία διοίκηση. Ο υπεύθυνος της ΔΑΠ έχει καθαιρεθεί. Αυτό τουλάχιστον λένε οι δικές μας πληροφορίες. Κάνετε μεγάλο λάθος. Ο κύριος Χρόνης δηλαδή παραμένει υπεύθυνος στη ΔΑΠ Ιωαννίνων. Ο κύριος Χρόνης υπάρχει η Γραμματεία Πόλης Ιωαννίνων, η οποία αποτελείται από 9 μέλη, τα οποία πλειοψηφικά ψηφίζουν. Αν νομίζετε ότι αυτό δεν είναι δημοκρατικό, μπορείτε να μου το απαντήσετε. Καθαιρέθηκε ο κύριος Χρόνης. Ο κύριος Χρόνης ανήκει στη Γραμματεία Πόλης αυτή τη στιγμή. Εντάξει, δεν θέλω να σας απαντήσω. Δεν μου απαντάτε. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Κυρία Σκολίκα, εγώ δεν καταλαβαίνω. Θέλω να μου πείτε αυτή τη στιγμή, πραγματικά αυτή τη στιγμή, αν σας ενδιαφέρει ο κόσμος που θα ψηφίσει την Τετάρτη στις φοιτητικές εκλογές, θα ψηφίσει τη ΔΑΠ για αυτό που πράττει, ή σας ενδιαφέρει το πώς δρούμε εμείς σαν ΔΑΠ? Εμείς είμαστε ανοιχτοί. Θα ψηφίσει τη ΔΑΠ για αυτό που πράττει, κύριε Κουδούνη. Και τους υποψηφίους στα ψηφοδελτία της. Και η ΔΑΠ καταγγέλλεται μαζί με την ΠΑΣΠ εδώ και αρκετούς μήνες ότι έχουν αναπτύξει υπόγειες διαδρομές με την Πριτανία και αυτό είναι ένα τμήμα που σας αφορά, είναι ένα κομμάτι που σας αφορά και θα πρέπει να το απαντήσετε ευθέως και δημοσίως, όχι μόνο για τον κόσμο σας και για αυτούς που σας ψηφίζουν, αλλά και για αυτούς που δεν σας ψηφίζουν. Θα πρέπει λοιπόν να το απαντήσετε ευθέως και δημοσίως. Συμβαίνει? Σε ποιο βαθμό συμβαίνει? Δεν συμβαίνει? Διαψεύστε το λοιπόν. Αλλά όταν υπάρχουν τέτοια γεγονότα, πληροφορούμαστε με καθυστέρηση μεγάλη ότι ο υπεύθυνος της ΔΑΠ έχει καθαιρεθεί, ότι συμβαίνουν... Τι σχέση με το θέμα των κονδυλίων έχει, κύριε Κουδούνη. Στο Σύλλογο των Υλικών είναι συνάδελφοι. Με συγχωρείτε, βεβαίως. Και θα είναι απέναντί σας στις φοιτητικές εκλογές και θα παλέψει για να βγει η ΔΑΠ πρώτη στα υλικά. Δεν νομίζω. Και θα χαρούμε όλοι γι' αυτό. Μην το νομίζετε. Εκεί θα είμαστε και θα δείτε. Σχετίζεται με το θέμα της κατανομής των κονδυλίων? Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Κυρία Σκολίκα, αυτή τη στιγμή, αν θέλετε, πραγματικά σας το λέω, αν θέλετε να μιλήσουμε για τα ισοκομματικά της ΔΑΠ, μπορούμε να πάμε να μιλήσουμε για τα ισοκομματικά της ΠΑΣΠ, τα ισοκομματικά της ΚΝΕ, τα ισοκομματικά της ΑΡΕΝ, τα ισοκομματικά των ΕΑΚ. Αυτή είναι η διαδικασία. Θα μιλήσουμε και για τα ισοκομματικά της ΠΑΣΠ, γιατί σε ανάλογη θέση βρίσκεται. Δεν θέλετε να το ξεκαθαρίσουμε. Κύριε Κουδούνη, δεν θέλετε να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα των κονδυλίων. Δεν θέλετε να φύγουν οι σκιές από πάνω σας.